θα σας παρουσιάσουμε τον οσφιομυρικό πολυρυθμιζόμενο νάρθηκα ισχύου με κωδικό 3700. Είναι συνδυαστική κατασκευή από 3 τμήματα. Πρώτο τμήμα, το τμήμα οσφίος λεκάνης με κωδικό 3700P. Αυτό είναι το τμήμα, το οποίο είναι κατασκευασμένο από πολυεθυλένιο, διαμορφώσιμο, πολύ υψηλής ποιότητας και αντοχής για να προσφέρει άριστη σταθεροποίηση. Εφαρμόζει στο πρόστιο τμήμα του με πλαστικό κλίστρο ασφαλείας. Διαθέτει αυξομοιούμενο ημάντα στερέωσης. Εσωτερικά αποτελείται από ύφασμα προσταφερούμενο. Ο νάρθηκας διατίθεται σε πολλά μεγέθη, είτε για το δεξιό μέλος είτε για το αριστερό μέλος. Παρά τα αυτά υπάρχουν επιπλέον ρυθμίσεις στην οπίστια επιφάνεια για καλύτερη σταθεροποίηση και εφαρμογή με ένα απλό άλεν. Μετά το τμήμα οσφίος υπάρχει το τμήμα μυρού, το οποίο είναι και αυτό κατασκευασμένο από πολυεθυλένιο υψηλής ποιότητας για να προσφέρει υψηλού βαθμού συγκράτησης του μυρού. Διαθέτει εσωτερική προέκταση στο γόνατο, εφαρμόζει με διπλά κλίστρα ασφαλείας και εσωτερικά διαθέτει επένδυση από ύφασμα αυτοκόλλητη. Και τα δύο τμήματα του νάρθηκα διαθέτουν ειδική υποδοχή για την εισαγωγή του πολυκεντρικού μηχανισμού. Και τα δύο τμήματά του δίνουν τη δυνατότητα να τοποθετηθεί ο πολυκεντρικός μηχανισμός σε θέση επιλογής. Ο πολυκεντρικός μηχανισμός
ρυθμίζει την κάμψη και την έκταση απεριόριστα, με επαύξηση μοιρών ανά 15 μοίρες. Εκτός όμως από αυτό, ρυθμίζει και κλειδώνει σε θέση επιλογής την απαγωγή. Θα κλειδώσω τον άρθηκα σε απαγωγή 15 μοιρών. Τώρα να δούμε το προϊόν ολοκληρωμένο. Σας δείχνω τον νάρθηκα 3700 ολοκληρωμένο. Το σφικό τμήμα του, το τμήμα του μυρού με την ειδική εσωτερική επέκταση για σταθεροποίηση του γόνατος, τον πολυκεντρικό μηχανισμό, το οποίο μπορούμε να το ρυθμίσουμε σε οποιαδήποτε θέση επιλογής, ώστε ο πολυκεντρικός μηχανισμός να είναι στο ανατομικό κέντρο του ισχύου. Ο πολυκεντρικός μηχανισμός έχει ρυθμιστεί σε μια τυχαία λειτουργική θέση 0 έως 75 μοίρες. Και έχει κλειδωθεί στις 30 μοίρες απαγωγή. Οι ενδείξεις του οσφιομυρικού πολυρυθμιζόμενου νάρθηκα ισχύου είναι για εξάρτημα ισχύου μετά από αρθροπλαστική, είτε ολική είτε ομοιολική, σε revision ισχύου, προληπτικά για την αποφυγή εξαθρήματος, σε κατάγματα άρθρωσης ισχύου που δεν μπορούν να χειρουργηθούν, καθώς και στο λεγόμενο delirium, συχητικό διεγερτικό σύνδρομο, που δεν μπορούν οι ασθενείς να συμμορφωθούν στις υποδείξεις του θεράποντα ιατρού μετά την επέμβαση. Θα σας παρουσιάσουμε την τοποθέτηση του σύνθετου οσφιομυρικού ρυθμιζόμενου νάρθηκα ισχύου με κωδικό 3700. Ο νάρθηκας αποτελείται από τμήμα οσφίως, οπίστια όψη, πρόστια όψη, από τμήμα μυρού, πρόστια όψη, πλάγια όψη, οπίστια όψη και από πολυκεντρικό μηχανισμό ρύθμισης κάμψης έκτασης του ισχύου, καθώς και ρύθμιση της απαγωγής. Θα τα εφαρμόσουμε τώρα στον ασθενή. Εφαρμόζουμε πρώτα το τμήμα οσφίως λεκάνης με κωδικό 3700π. Τον άρθηκα τον έχουμε επιλέξει σύμφωνα με την μεγεθοποίηση οσφίους λεκάνης. Τοποθετείτε στον ασθενή πάντα από ήλτια θέση. Τοποθέτησα το τμήμα οσφίως λεκάνης. Τώρα θα τοποθετήσουμε το τμήμα μυρού του νάρθηκα με κωδικό
3700 τάφ. Βλέπουμε τις υποδοχές των τμήματων του Νάρθηκα που θα εισέλθει ο πολυκεντρικός μηχανισμός και θα συνδέσει τα δύο τμήματα. Ο μεταλλικός πολυκεντρικός μηχανισμός έχει κωδικό 3700 ήτα. Τον έχουμε ρυθμίσει σύμφωνα με τις θεραπευτικές ανάγκες του ασθενούς και τις οδηγίες του θεράποντος ιατρού σε θέση κάμψης έκτασης από 0 έως 75, και έχουμε κλειδώσει την απαγωγή με το ειδικό κλειδί ρύθμισης σε θέση 15 μοιρών. Τώρα θα συνδέσουμε τα δύο τμήματα του Νάρθηκα με τον πολυκεντρικό μηχανισμό. Αυτή τη στιγμή έχουμε συνδέσει τον πολυκεντρικό μηχανισμό με τα δύο τμήματα του οσφιομυρικού Νάρθηκα ισχύου. Το μόνο που χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή είναι ότι ο πολυκεντρικός μηχανισμός πρέπει να βρίσκεται στο ανατομικό κέντρο της άρθρωσης του ισχύου. Τώρα θα ζητήσουμε από την ασθενή να λάβει την ημικαθιστή θέση. Σηκώνεται ο ασθενής αργά να λάβει την ημικαθιστή θέση. Βλέπουμε καταρχήν την εσωτερική προέκταση που διαθέτει το τμήμα μυρού, ώστε να απαγορεύονται οι στροφικές κινήσεις του γόνατος και του ισχύου. Επίσης, παρατηρούμε ότι ο πολυκεντρικός μηχανισμός είναι ρυθμισμένος και κλειδωμένος σε θέση απαγωγής 15 μοιρών. Επίσης, ο πολυκεντρικός μηχανισμός ρύθμισης κάμψης έκτασης είναι ρυθμισμένος από θέσεις έκτασης 0 έως θέση κάμψης 75 μοιρών. Έτσι, ο ασθενής επιτρέπεται να πάρει μόνο την ημικαθιστή θέση, και όχι την καθιστή, η οποία είναι επικίνδυνη για την εμφάνιση εξαρθρήματος. Τώρα, θα ζητήσουμε από τον ασθενή να σταθεί σε όρθια θέση. Μετά θα του ζητήσουμε να βαδίσει. Βλέπουμε πλέον ολοκληρωμένα την πρόστια όψη του Νάρθηκα, την πλάγια όψη του Νάρθηκα και την οπίστια όψη του Νάρθηκα. Τώρα θα ζητήσουμε από τον ασθενή
να ξαπλώσει ξανά σε ύπτια θέση. Καθιστεί πρώτα. Και τώρα σε θέση ύπτια. Ξαπλωθεί. Ο νάρθικας μπορεί να αφαιρεθεί εύκολα, γρήγορα και με ασφάλεια.